Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε record το PlayStation 4 χωρίς να έχετε κάποιο capture card. Εγώ χρησιμοποιώ ελικά το Game Capture HD, so είναι εντελώς διαφορετική διαδικασία, αλλά για όσους δεν έχουν και θέλουν να αρχίσουν να κάνουν βίντεο μέσω του PlayStation 4 ή να κάνουν να save κάποιο στιγμιότυπο τους, μπορείτε να δείτε αυτό το tutorial και θα καταλάβετε. Δεν κάνω συνήθως tutorials στο κανάλι μου, αλλά αυτό είναι ένα tutorial που πάρα πολύ ζητάτε πώς να το κάνετε αυτό και λοιπά. So, αυτή τη στιγμή παίζω private match, έτσι, so, λίγα μποτάκια, να κάνει λίγο record το παιχνίδι. Και όσοι ξέρετε, το μοχλός του PlayStation 4 υπάρχει share button. So, ας σκοτώσουμε αυτόν, δεν με μοιάζει πλέον. Πατούμε το share button και έχουμε upload video clip, upload screenshot, versus gameplay, share, start share play. Δεν χρειαζόμαστε τίποτα από αυτά. Πατούμε κάτω, όπως βλέπετε, έχει save video clip που είναι τετράγωνο ή save screenshot. Πατούμε το save video clip και ειδόντως να ξέρετε, το PlayStation κάνει record τελευταία 15 λεπτά. So, μπορείτε να μπείτε ένα Team Deathmatch ή οποιοδήποτε game, να κάνετε το record και να το κάνετε save. Πιο εύκολος τρόπος, αν θέλετε να κάνετε live commentaries, είναι να κάνετε record με μικρόφωνο στο υπολογιστή σας, συγχρονίζοντας στο παιχνίδι και μετά απλώς να μεταφέρετε και να τα συγχρονίζετε. Είναι πάρα πολύ εύκολο για live commentaries ή αν είναι απλό gameplay, είναι ακόμη πιο εύκολο. So, αυτή τη στιγμή είμαι μέσα στο menu του PlayStation 4 και από εδώ μπορείτε να πάμε στο, να γύψετε το Capture Gallery, δεν ξέρω που θα είναι, εσάς μπορεί να είναι στο τέλος ή κάπου αλλού, εμένα είναι εδώ, so μπαίνουμε στο κάποιο γράμμα και έχουμε εδώ folder Call of Duty Advanced Warfare. Μπορεί να είναι σε ένα κάποιο άλλο παιχνίδι ή μπορεί να πατήσετε all. Θα πάμε εδώ και βλέπουμε πως υπάρχουν αρκετά κλιπάκια εδώ. So, αυτό είναι εδώ αυτό που κάναμε record και κάναμε record 3 λεπτά και 31 δευτερόλεπτα λόγω του ότι ξεκίνησα το παιχνίδι την φάση που ξεκίνησα record. So, έκανα record 3 λεπτά αντί 15. So, από εδώ μπορούμε να κάνουμε delete, copy το USB ή να κάνουμε trim που να κάνουμε cut. Θα το κάνουμε trim για να είναι πιο ελαφρό το file size, ας το πούμε, ή αν δεν θέλετε να κάνετε edit ή δεν ξέρω, μπορείτε να διαλέξετε εδώ το interval, μπορώ να διαλέξω και μέχρι και 60 δευτερόλεπτα, να ξεκινά από δαμέ με το L2 και ok. Save, μπορείτε να κάνετε save as a new clip ή να κάνετε override, δηλαδή να το κάνει save πας σε αυτό που έχετε τώρα. Εγώ θα το κάνω override καθώς δεν χρειάζονται το προηγούμενο βίντεο κλιπ. Περιπτώντας το USB που θα βάλετε μέσα στο PlayStation 4 πρέπει να είναι FAT32, ελπίζω το πω σωστά. So, από εδώ μπορούμε να copy το USB storage. Θέλουμε μόνο ένα, copy. Και όπως βλέπετε σας δείχνει ότι θα δημιουργηθούν αυτόματα folders μέσα στο USB σας ή μπορεί να χρησιμοποιείτε σκληρό δίσκο ακόμη και πατούμε OK. Και απλώς θα κάνει ένα γρήγορο copy και αυτό ήταν, είναι το πιο εύκολο πράγμα που μπορείτε να κάνετε. Ελπίζω να ήταν καλά και εύκολα και μετά απλώς το βάζετε στο υπολογιστή σας και κάνετε edit είτε με Sony Vegas, είτε με Adobe Premiere, είτε με οτιδήποτε άλλο editing program. Δεν θα σας σύστηνα να κάνετε με το Movie Maker, εκτός αν ξέρετε να κάνετε με το Movie Maker, γιατί μερικές φορές απλώς είναι χάλια μαύρο το Movie Maker και γενικώς δεν το προτείνω, εντάξει, εντάξει. So, ελπίζω σας αυτό το βίντεο και αν σας βοήθησε κιόλας, εκτιμούσα ένα like και αν είστε καινούργιοι, να τσεκτάρουν τα βίντεο και click the subscribe button που είναι κόκκινο από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Είπα ότι θα κόψω αυτό το outro, αλλά πάλι συνεχίζω για κάποιο λόγο. Δεν πειράζει.